Γεια σας, καλώς ορίσατε πίσω στο κανάλι μου, στην τρελοκουζίνα της Βασούλας. Πριν σας δείξω τι θα φτιάξουμε, θέλω να κάνετε subscribe στο κανάλι μου γιατί με βοηθάτε να γίνομαι καλύτερη. Πολλά like στη σελίδα μου η τρελοκουζίνα της Βασούλας στο Facebook. Τα λέμε κάθε μέρα και πολύ αγαπησιάρικα. Και να με ακολουθήσετε Instagram και Twitter, Βάσια Crazy Kitchen. Θα σας κάνω μπεϊκονάτα ρολίνια. Τα λατρεύω, έχουν λίγα υλικά, μικρή μεγάλη θα γλύφετε τα δάχτυλά σας. Έχω μπεσαμέλ χωρίς αυγά, εκπληκτική κρεμόδες. Θα τη βρείτε στο βίντεο ο ψευτομουσακάς μου, θα έχω το link από κάτω. Έχω ρεγκάτο και φέτα, έχω μπέικον και έχω και ένα φύλλο σφολιάτας. Πάμε να τα φτιάξουμε. Το πρώτο μας βήμα είναι να κάνουμε τη γέμισή μας. Θα ρίξουμε τα τυριά μας, δοσολογίες στα πάντα κάτω στο κουτί περιγραφής και στην καρτέλα που μας φτιάχνει η σκηνοθετάρα μας που πέφτει μέσα στο βίντεο. Παιδιά, θα τα λατρέψετε, εγώ λατρεύω και μπέικον. Όποιος δεν τρώει το μπέικον μπορεί να βάλει γαλοπούλα καπνιστή, μπορεί να βάλει ζαμπόν, αλλά με το μπέικον έχει άλλη σπιρτάδα. Θα βάλω το μπέικον μου. Εγώ έχω βάλει και πιπεράκι έξτρα στην μπεσαμέλ μου. Και παιδιά το δαγκώνεις και μπουκιά και συγχώριο, δεν φαντάζεστε, ένα καλό ανακάτεμα. Την μπεσαμέλ θα τη βρείτε στο ψευτομουσακά χωρίς αυγά. Θα σας έχω εγώ το link από κάτω. Λοιπόν, έφερα το φύλλο σφολιάτας, το άνοιξα και θα βάλω τη γέμισή μου, παιδιά. Εδώ τη γέμιση. Όλη. Θα γεμίσουμε όλο το φύλλο. Εδώ ενώνουμε τη σφολιάτα μας να μην ανοίξει. Πάμε να κόψουμε τα ρολίνια μας. Εύκολα, γρήγορα, εντυπωσιακά. Πάχος όσο θέλετε. Παιδιά, μην μου τα κόψετε πολύ λεπτά, τα θέλουμε λίγο μπαμπάτσικα. Το βλέπετε? Εδώ. Και θα το βάζω στο ταψί μου. Και θα σας δείξω μετά πώς θα πατάω. Πάμε. Ω Παναγία μου και Χριστέ μου. Αφού έκοψα όλο το ρολό μου σε ρολίνια, μπεϊκονάτα, τι κάνω? Πατάω λίγο με το χέρι μου, βλέπετε, χεράκι στο σπιτάκι μας. Εδώ για να ψηθούν πολύ ωραία, παιδιά. Και έχω χτυπήσει τώρα έναν κρόκο αυγού με λίγο γάλα. Έχω προθερμάνει τον φούρνο μου στους 200 στον αέρα και θα το αψήσουμε περίπου μισή ωρίτσα. Θα είστε από πάνω να τα βλέπετε. Λοιπόν, πάμε να τα περάσουμε τώρα. Τώρα χαμηλώνω το φούρνο στους 180 και ψήνω περίπου μισή ωρίτσα. Αυτά πρόλαβα να σώσω. Τα άλλα 5 τα φάγαμε καυτά από το ταψί. Η μυρωδιά είναι συγκλονιστική. Δεν υπάρχουν πιο ωραία ρολίνια μερακλίδικα από αυτά
που σας έδειξα. Θέλω πολλά like αν σας άρεσε το βίντεο μου, θέλω πολλές κοινοποιήσεις γιατί με βοηθάτε να γίνομαι καλύτερη, θέλω subscribe στο κανάλι μου γιατί είναι δωρεάν και τώρα θα κολλαστούμε παιδιά, είναι κρέμα, η μπεσαμέλ με το ρεγκάτο, με τη φέτα και το μπέικον είναι καταπληκτικό εδώ, κοιτάξτε. Τα 5 σας λέω τα φάγαμε τώρα επί τόπου, δεν μπορούσαμε να περιμένουμε. Εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο με την επόμενη συνταγάρα. Love you!